Κύριε Ζαγοράκη, είστε ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου, παρά την ενασχόλησή σας τώρα με την πολιτική. Οπότε θέλω το σχόλιο σας για το ελληνικό πρωτάθλημα το οποίο βιώσαμε φέτος. Και επειδή ειδικότερα είστε ένας άνθρωπος μέσα από τα σπλάχνα του ΠΑΟΚ, έχετε υπηρετήσει τον ΠΑΟΚ από πολλά και διαφορετικά πόστα. Ένα σχόλιο και για την προσπάθεια του ΠΑΟΚ, η οποία είναι ακόμη σε εξέλιξη, δεν έχει ολοκληρωθεί. Καταρχήν για το ελληνικό ποδόσφαιρο είναι κάπως περίεργο όταν ξεκινάει η Super League και δεν πρωταγωνιστούν ομάδες όπως είναι παραδοσιακά οι μεγάλες ομάδες. Έχει τις ιδιαιτερότητες της. Ένα πρωτάθλημα χωρίς την ΑΕΚ, κάποιες ομάδες με κόσμο να βλέπεις να υποβιβάζονται. Είναι περίεργο και τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα ότι έχει να κάνει το πρωτάθλημα. Όσον αφορά τον ΠΑΟΚ. Για τον ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ θεωρώ ότι είναι σε καλό δρόμο. Έχει πετύχει το δύσκολο. Το θέμα είναι σιγά σιγά με λίγο υπομονή και αυτό θα πω, περισσότερο υπομονή. Νομίζω ότι αυτό που θέλει όλος ο κόσμος και αυτό που θέλουμε όλοι μας, νομίζω θα το πετύχει. Πιστεύετε ότι οι οικονομικές συγκυρίες είναι τέτοιες που δεν αφήνουν ομάδες που θα μπορούσαν να πρωταγωνιστούν στο χώρο του πρωταθλήματος να το κάνουν? Το οικονομικό είναι ο σημαντικότερος παράγοντας που έχει να κάνει το ποδόσφαιρο. Οπότε να μην σου πω ότι είναι το Α και το Ω. Από την άλλη όμως, με σωστή δουλειά για να στηθούν οι υποδομές σωστά ή όποιες ομάδες είχαν προνοήσει να στηριχθούν στις υποδομές, έχει και τα καλά. Πρέπει να κάνουν και παραγωγή Ελλήνων παιχτών. Και ίσως δίνεται ευκαιρία τώρα να συμβεί αυτό. Συμβαίνει αυτό πάντως τα τελευταία χρόνια, έστω και αναγκαστικά. Δεν ξέρω αν πιστεύετε ότι μακροπρόθεσμα μπορούν να υπάρχουν ωφέλη. Μακάρι να γίνει αυτό, γιατί έχουμε ανάγκη από Έλληνες ποδοσφαιριστές και είναι ευχάριστο να βλέπεις Έλληνες ποδοσφαιριστές περισσότερους στο πρωτάθλημα. Ακολουθούν δύο πολύ μεγάλοι τελικοί σε Europa League και Champions League. Αύριο είναι τελικός στο Europa League, η Benfica παίζει με τη Σεβίλη, και σε 10 ημέρες ο μεγάλος τελικός του Champions League, εκεί όπου δύο ισπανικές ομάδες, η Real και Ατλέτικο, θα διεκδικήσουν το βαρύτιμο τρόπαιο. Ποια είναι η άποψη του Θοδωρή Ζαγοράκη για αυτούς τους δύο αγώνες? Για τους δύο τελικούς. Πιστεύω ότι η Benfica είναι το φαβορί για μένα. Έχει και καλύτερη ομάδα, γιατί παρακολουθούσα και τελευταία στα παιχνίδια. Αλλά όταν παίζει ένα τελικό και μιλάμε για ένα τελικό, είναι τελικός. Σίγουρα υπάρχουν τα φαβορί, υπάρχουν τα outsider, αλλά νομίζω ότι η Benfica είναι πιο πλήρης ομάδα αυτό το διάστημα. Και θα το πάρει το κύπελο. Όσο για τον άλλο τελικό, το μεγάλο τελικό που είναι το Champions League, και εκεί είναι ένα παιχνίδι που αν πάρεις βάση των τελευταίων εβδομάδων θα σε μπερδέψει απίστευτα. Δηλαδή και οι δύο ομάδες, ενώ μπορούσαν να πάρουν το πρωτάθλημα, κάνανε δύο συνεχόμενα αρνητικά αποτελέσματα, αλλά θα παίξει ρόλο, νομίζω, εκεί η εμπειρία. Η Real είναι πιο εμπειρή ομάδα, είναι ψημένη σε τελικούς και όποιος το θέλει σίγουρα θα τον πάρει περισσότερο, αλλά βλέπω προς Real. Πιστεύετε ότι έχει σχέση αυτός ο τελικός με εκείνον των προ-14ετίας, το Real Βαλένθια, όπου η Real κέρδισε εύκολα τελικά, ή είναι διαφορετική τελείως η ομάδα η Ατλέτικο? Δεν νομίζω. Η Ατλέτικο είναι πολύ καλή ομάδα σε όλες τις γραμμές και αυτό που μου δείχνει, ας πούμε, και που βλέπουμε μέχρι τώρα είναι ότι δύσκολα να την εκθέσει αντίπαλος. Μάλιστα. Και κλείνοντας, φυσικά δεν θα μπορούσα να μην σας ρωτήσω για το μεγάλο ποδοσφαιρικό ραντεβού, το οποίο σε ένα μήνα θα ξεκινήσει στα γήπεδα της Βραζιλίας και στο οποίο θα συμμετάσχει η δική μας εθνική, την οποία ο Θοδωρής Ζαγοράκης όχι απλά υπηρέτησε με το παραπάνω, αλλά κατάφερε να συνδυάσει μαζί της τη μεγαλύτερη ίσως εθνική επιτυχία στον χώρο του ποδοσφαίρου, την κατάκτηση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Ποια είναι η άποψη του Θοδωρή Ζαγοράκη για το επικείμενο παγκόσμιο κύπελο και τη συμμετοχή της Εθνικής Ελλάδος? Κοίταξε, το παγκόσμιο κύπελο το γνωρίζουμε, έχουμε μιλήσει όλοι γι' αυτό. Εγώ θα σας πω μόνο για την εθνική, ότι έχει έναν τρόπο παιχνιδιού, αν το κρατήσει αυτό, είναι αυτό που έλεγα πριν για την Αθλέτικο, ότι δύσκολα να αφήσει η ομάδα να την εκθέσει. Οπότε τη συνταγή την γνωρίζουμε και γνωρίζει καλύτερα από όλους μας η ομάδα πώς θα λειτουργήσει. Υπάρχει προπονητής, υπάρχουν ποδοσφαιριστές. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία, είμαστε όλοι και μακάρι να ξαναδούμε παρόμοια
επιτυχία της εθνικής θα είμαστε διπλά χαρούμενοι. Και κάτι τελευταίο, συνήθως πριν από τα μεγάλα ραντεβού ακούγονται διάφορα, υπάρχουν καυγάδες και πρόσφατα υπήρξε καυγάς διεθνών ποδοσφαιριστών. Αυτό τελικά, επειδή έχεις ζήσει την εθνική ομάδα μέσα από τα σπλάχνα της, βοηθάει έτσι ώστε να βγαίνει καλύτερο πρόσωπο, δηλαδή, ή γίνεται το αντίθετο? Δεν μου λέει κάτι αυτό. Το λέω γιατί... Καταλαβαίνω τι θέλεις να μου πεις, απλά συμβαίνουν αυτά στο ποδόσφαιρο. Καταλαβαίνω και το ξέρουν και οι ίδιοι ποδοσφαιριστές. Όλοι έχουν ένα κοινό στόχο εκεί. Οπότε δεν νομίζω κάποιος να θέλει το κακό του άλλου γιατί θα λειτουργήσει για την ομάδα. Μάλιστα. Βλέπετε κάποια ομάδα να ξεχωρίζει και να είναι πολύ πιο κοντά στην κατάκτηση του τροπαίου? Δεν ξέρω, πρέπει να δούμε. Να δούμε λίγο, αλλά νομίζω ότι η Βραζιλία φαίνεται να είναι το φαβορί, έτσι. Αυτά που έχουμε δει και ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.